καλωσορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα θα σας φτιάξω ένα χορταστικό, πλούσιο, διαφορετικό σουφλέ. Θέλω πριν ξεκινήσουμε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, να με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Like πολλά στη σελίδα στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook και να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter, να μου κάνετε follow. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ πέρα τα υλικά μας. Εδώ πέρα εγώ έχω βράσει ζυμαρικά κοχύλι. Εσείς μπορείτε να βράσετε ό,τι θέλετε, φιωγκάκι, πένα, ό,τι θέλετε. Τα έχω βράσει με τις οδηγίες του πακέτου. Έχουμε ρεγκάτο, μπέικον, γκούντα, φιλαδέλφια, πιπεράκι και μπεσαμέλ. Μπεσαμέλ είναι αυτή που σας δείχνω σε όλα μου σχεδόν τα βίντεο, που είναι της πεθερούκας και θα έχουμε το link από κάτω του παστίτσιου. Έχω βάλει και λίγο κεφαλοτήρι μέσα εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να στήσουμε το σουφλέ, παιδιά, είναι πάρα πολύ εύκολο και γρήγορα. Όλα τα υλικά μέσα. Θα ρίξουμε πρώτα αυτά. Μπέικον, γκούντα, ρεγκάτο. Θα ανακατέψουμε όλα μαζί καλά. Είναι πλούσιο, ναι, το ξέρω, έχει 1700 θερμίδες, μην αρχίσουμε από κάτω τα διάφορα. Αλλά άμα είναι να κάνουμε την αμαρτία, να την κάνουμε καλά. Λοιπόν, εγώ τα υλικά όλα θα σας τα έχω από κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που μας κάνει ο Δημήτρης μας. Λοιπόν, καλό ανακάτεμα. Βάζω λίγο πιπεράκι. Μας αρέσει εμάς το πιπέρι. Και τώρα θα βάλω το φιλαδέλφια, κουταλιά, έτσι αλλιώς μέσα. Παιδιά, το φιλαδέλφια με την μπεσαμέλ, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ωραίο συνδυασμός είναι. Θα βάλουμε κουταλιές, θα ανακατέψουμε και από πάνω θα ρίξω την μπεσαμέλ, ψήσιμο και γεια σας. Είναι έτοιμο. Και αφού ανακατέψαμε πολύ καλά τα υλικά για το σουφλέ, ρίχνουμε την μπεσαμέλ. Θα ψήσουμε στους 180 με 190 γύρω στα 40 λεπτά στον αέρα. Παιδιά, το βλέπετε τι σουφλέ σας έκανα, είναι με μπεσαμέλ, είναι με φιλαδέλφια, είναι καταπληκτικό. Θέλω να το φτιάξετε όλοι, το έψησα 40 λεπτά στους 200 στον αέρα. Λοιπόν, και τώρα θέλω να δείτε γιατί ωραίο σουφλέ σας μιλάω, ζουμερό. Πάμε. Ω Χριστέ μου, όχι κρέμα γάλακτος, κάναμε διαφορετικό σουφλέ. Θέλω πολλές κοινοποιήσεις, θέλω να μου κάνετε πολλά like στη σελίδα μου στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας, να το φτιάξετε, να με τρελάνετε με σχόλια και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγή. Φιλάκια πολλά.